Ο Φάρος Ποντίων αφιερώνει τη σημερινή του εκπομπή στον θρύλο της αλώσεως της Κωνσταντινούπολεως. Εξ ουρανού το τραγικό μήνυμα κατέβηκε σαν αστραπή, αντιλάλησε σαν κεραυνός, Θεού θέλεμαν έτωνε. Η βασιλίδα των πόλεων των Βυζάντιων, η πόλη των ονείρων του γένους, αντιστέκει περήφανη στη βία ενός σκληρού κατακτητή. Ο θρυλικός βασιλιάς, ο Έλεν Κωνσταντίνων, θα πολεμήσει γενναία και θα πέσει στις επάλξεις του έθνους. Το φωτεινότερο κάστρο του ελληνισμού θα γκρεμιστεί. Η δόξα των 1000 ετών θα περπατήσει τώρα πάνω από αίματα και ρήπια. Το κέντρο της Ορθοδοξίας θα δοκιμαστεί σκληρά. Όμως η ελληνική ψυχή θα αντισταθεί και θα αισθανθεί τη δύναμή της πιο ισχυρή. Η ιδέα του έθνους θα μείνει άσβεστη. Η χριστιανική πίστη θα διαφυλάξει ολοζώντανη τη ελπίδα για την Ανάσταση του γένους. Η Κωνσταντινούπολη έπεσε 8 χρόνια νωρίτερα από την Τραπεζούντα στα χέρια των αλοθρίσκων κατακτητών. Και έτσι ο πόντος ανεξάρτητο ελληνικό βασίλειο, εντούτοις άρχοντες και αρχόμενοι υπέστησαν ισχυρό κλονισμό με την τραγική είδηση της διαλύσεως της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Οι ιεροί και εθνικοί δεσμοί ανάμεσα στην Κωνσταντινούπολη και στην Τραπεζούντα παρέμειναν ακλόνητοι σε όλη τη διάρκεια των αιώνων. Η Ποντιακή Μούσα έψαλε με τρόπο συγκλονιστικό την άλωση της Κωνσταντινούπολεως. Την πόλην όντες όριζεν ο Έλεν Κωνσταντίνων, είχεν πορτάρους δίκλοπους, αφέντους φοβετσάρους. Ο δεύτερος στίχος αναφέρεται στους προύχοντες και διαφόρους αξιωματούχους συνεργάτες του βασιλιά, οι οποίοι κατά την κρίσιμη ώρα φάνηκαν δίκλοποι, διπρόσωποι και φοβετσάροι, δηλαδή δειλοί. Η Ποντιακή Μούσα κινείται μέσα στην ιστορική πραγματικότητα. Η έκκληση του αυτοκράτορα προς τους οικονομικά ισχυρούς να βοηθήσουν στη στρατιωτική οργάνωση έπεσε στο κενόν. Αλλά ο αγέροχος ηγέτης του ελληνισμού, ο θρυλικός αυτοκράτορ, έδωσε την τελευταία μάχη του γένους με τρόπο συγκλονιστικό. Λίγο πριν μέσα στην Αγία Σοφιά, ο αυτοκράτορας με τον Πατριάρχη προβάλλουν σύμβολα φωτεινά, ενώ η Θεία Λειτουργία εξακολουθεί. Οι δύο ηγέτες στοχάζονται. Ο λογισμός τους φτερουγίζει πάνω από τους αιώνες. Συνέμπαν του ηλίου μου στέκεν ο Πατριάρχης, συνέβγαν του ηλίου μου στέκεν ο Βασιλέας. Amen.
Το φοβερό μήνυμα ότι πάθθηκε η πόλη καταπληγώνει την ψυχή του ποντιακού λαού. Ακούστε τους σχετικούς στίχους, απάβγασμα της αισθηματικής λαϊκής ψυχής. Έρθε εμπουλήν και κόνεψεν σα για σοφιά στην πόρταν. Το έναν το φτερούλ να θε σο αίμα βουτεμένον, σο άλλο το φτερούλ να θε χαρτίν βαστά γραμμένον. Στέκει στη Αγία Σοφιά στην πόρτα το πουλί, ματωμένο το ένα το φτερό, στο άλλο κρατεί χαρτί γραμμένο. Ατό κανείς και αναγνώς, κανείς και ξερντολέγει. Μου δε και ο πατριάρχης μου με όλους τους παπάδες. Κανένας δεν μπόρεσε να διαβάσει το χαρτί όπου ήταν γραμμένο το τραγικό μήνυμα για την πόλη. Ήταν εξ ουρανού το μήνυμα, θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει. Ο Θεός τιμωρούσε τους πιστούς που παρεξέκλειναν κάπως από την ευθεία οδό της πίστεως, σύμφωνα με τη λαϊκή αντίληψη. Έτσι το Άγιο μήνυμα μονάχα ένα μικρό παιδί, καλόν παιδίν, θα μπορούσε να το διαβάσει. Και πλησιάζει η αγνή παιδική ψυχή το πουλί. Παίρνει το χαρτί και διαβάζει. Έναν παιδίν, καλόν παιδίν, έρχεται και αναγνώθη. Σίτα αναγνώς, σίτα έκλαιγεν, σίτα του νους να λέγει. Να ηλεί εμάς, να βά εμάς, η Τούρκ την πόλε πέραν. Μετά την Κωνσταντινούπολη ήρθε και η σειρά της Τραπεζούντος. Το 1461 καταλύεται και η αυτοκρατορία των Κομνηνών. Ο ποντιακός λαός έψαλε από τότε με το ίδιο θρηνητικό άσμα και τα δύο τραγικά γεγονότα, τραγουδώντας. Οι Τούρκοι όταν εκούρσευαν την πόλη την Ρωμανίαν, εννοεί και την Κωνσταντινούπολη και την Τραπεζούντα, τη Ρωμιοσύνη ολόκληρη. Αλλά το άσμα δεν είναι μόνο θρηνητικό. Η ψυχή παραμένει αδούλωτη. Οι αναμνήσεις του παρελθόντος της δίνουν δυνάμεις. Η σύνεση του λαού οδηγεί στον αυτοέλεγχο.
Παραδέχεται ότι δίκαια τιμωρήθηκε από το Θεό. Όμως πιστεύει ο υπόδουλος ελληνισμός ότι κάποτε θα ανασυντάξει τις ηθικές και ψυχικές του δυνάμεις. Κάποια Ανάσταση του Χριστού θα φέρει και την Ανάσταση του γένους. Αλλά η μεγάλη εκείνη ώρα θα ευλογηθεί πρώτα από τον Θεό, ο οποίος τελικά θα βοηθήσει τους Έλληνες. Απ' ουρανού κλειδίν έρθεν στα Αγία Σοφιά στην πόρταν. Χρόνους έρθαν και πέρασαν, καιροί έρθαν και δέβαν. Ne σπάλθεν το κλειδίνασε και πέμνεν κλειδωμένον. Κλειδώθηκε η πόρτα της Αγίας Σοφιάς με κλειδαριά που ήρθε από τον ουρανό. Και το κλειδί χάθηκε. Για να ανοίξει τούτη πόρτα, η μεγάλη πύλη του ελληνισμού, χρειάζεται ένας καλός μάστορας και ένας φιλότιμος εργάτης. Ο ευλαβής λαός δεν χάνει την πίστη του. Θέλα απ' ουρανού μάστοραν και ασυγήν εργάτεν. Μονάχα με μάστορα από τον ουρανό και εργάτη από τη γη μπορεί να επαληθεύσει ο θρύλος ότι η Ρωμανία κι αν πέρασεν ανθεί και φέρει κι άλλο, καθώς διαισθάνεται ο ανώνυμος λαϊκός ποιητής. Ela